Παιδιά, σήμερα θα παίξουμε όχι ένα v1 solo και άμα κερδίσουμε, κερδίσαμε. Άμα χάσαμε, χάσαμε. Πάμε λοιπόν, αρχίζουμε. Είμαι τώρα στο κολυμπητήριο γιατί δεν λέω όμως που μένω γιατί απαγορεύεται. Είμαι σε ένα κολυμπητήριο. Πάμε. Έτσι και έτσι, δύσκολους παίκτες. Ο Τίκ. Παιδιά, βοήθεια. Πάω από αυτός, παράωρος. Κολλάω. Μπορεί να μην έχει καλά έτσι το κάνω, αλλά... Ωραία, και αυτό. Και πάμε. Είναι παίχτης ακόμα. Πάει και αυτός, πάπα. Ναι, χάνει. Ναι, τζάμπα το έβαλα. Ήθελα στο προηγούμενο βίντεο που παίζαμε με Brawl Stars, αυτός ο φίλος μου είναι πολύ πιο καλός από το τέλος πάντων, θα συνεχίσουμε. Έχει και μόρφες εδώ. Όχι! Όχι! Ναι! Bye, brother! Top 4. Ωραία! Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Άμα σας άρεσε, κάντε like και subscribe. Τα λέμε σε άλλο ένα βίντεο. Μισό να δούμε τι έχει και εδώ. Μα παιδιά, θέλω να σας πω να πάρουμε την Gaze ή την Amber. Firestarter!